Πάμε να σου δείξω πώς θα βρίσκεις τη μονοτονία σε βήματα για να μην το ξανακάνεις ποτέ λάθος. Η συνάρτηση που θα εξετάσουμε είναι η f του χ ίσον χ τρίτης μείον 3χ και πριν ξεκινήσουμε την ανάλυση, να σου πω ότι αν δίνεις μαθηματικά, φυσική ή πληροφορική, καλό είναι να ξεκινήσεις με έναν οδηγό επιτυχίας από το ΙΠΑΝ Ελλαδικές, γιατί περιλαμβάνει σε ειδικά σχεδιασμένα βίντεο τα μαθήματα όλης της χρονιάς και μάλιστα είσαι καλυμμένος για κάθε δύσκολη ή σπάνια περίπτωση άσκησης που θα σου τύχει. Πάμε στην άσκηση. Εδώ μας λέει να βρούμε τη μονοτονία και τα ακρότατα. Είναι μια κλασικότατη άσκηση της γάμα λυκείου. Η συνάρτηση που θα δουλέψουμε είπαμε ότι είναι η f του χ ίσον χ τρίτης μείον 3χ και ξεκινάμε με το πρώτο βήμα, να βρούμε το πεδίο ορισμού και την παραγωγό. Εδώ το πεδίο ορισμού είναι το r, εντάξει, είναι προφανές αυτό, και η ευτόνος του χ ισούται με 3χ τετράγωνο μείον 3. Στο βήμα 2 θέτω την ευτόνος του χ ίσον 0 και λύνω την εξίσωση. Η 3χ τετράγωνο μείον 3 ισούται με 0, με διπλή συνεπαγωγή προχωράω. Πάω το 3 από την άλλη, 3χ τετράγωνο ίσον με 3, διπλή συνεπαγωγή χ τετράγωνο ίσον 1 και με διπλή συνεπαγωγή πάλι καταλήγω ότι το χ ισούται με 1 ή το χ ισούται με μείον 1. Στο βήμα 3 έχουμε τον πίνακα μεταβολών της F. Για οποιαδήποτε απορία έχεις, υπάρχει αντίστοιχο βιντεάκι στο οποίο το αναλύουμε λεπτομερώς. Μετά από το βήμα 3 πάμε στο βήμα 4 που είναι και το βασικότερο. Εδώ γράφω τα λόγια μονοτονίας ακροτάτων. Είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να παραλείψεις ποτέ. Θέλω να το έχεις αυτό σαν πρότυπο. Αφιέρωσε λίγα δευτερόλεπτα για να το αφομοιώσεις. Εδώ η λογική μας είναι ότι για χ ανήκει στο ανοιχτό μείον άπειρο κόμμα μείον ένα κλειστό και ένα κλειστό κόμμα συνάπειρο, η f είναι γνήσιος άκουσα. Ουσιαστικά περιγράφουμε τον πίνακα μεταβολών. Για χ ανήκει στο κλειστό μείον 1,1 η f είναι γνήσιος φθήνουσα και περιγράφουμε και τα τοπικά μέγιστα και ελάχιστα. Στο χ0 ισούται μείον 1 η f παρουσιάζει τοπικό ελάχιστο και μάλιστα λέμε ποιο είναι αυτό. Το f1 ίσον με 2 και αντίστοιχα στο χ0 ίσον 1 η f παρουσιάζει τοπικό μέγιστο, το f του 1 ίσον με μείον 2. Είναι μια μεθοδολογία που θα τη χρησιμοποιείς στο 99% των περιπτώσεων, οπότε καλό είναι να την αφομοιώσεις. Κάνε ένα follow και ένα like γιατί θα ακολουθήσουν πάρα πολλά σως βιντεάκια για τη γάμα λυκείου. Εμείς τα λέμε στο επόμενο.